επέλεξα να συμμετάσχω στο course του ALBA, Professional Digital Marketing, διαλέγοντας το και επιλέγοντας το μέσα από διάφορα άλλα που υπάρχουν, γιατί είναι το πιο έγκυρο, το πιο αναγνωρίσιμο, έχει το κύρος του ALBA και όλο αυτό έχει σημασία για μένα. Δεν αναζητούσα μόνο βαθιά γνώση του αντικειμένου, αλλά και ένα έγκυρο πτυχίο. Αυτό που αποκόμισα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι πολλά πράγματα. Κυρίως είναι πολύ καλή γνώση των διαστάσεων που έχει το digital marketing και των τελευταίων τάσεων επίσης. Από όλα τα κομμάτια του προγράμματος ξεχώρισα αυτό της στρατηγικής. Το πρότεινα ήδη και το κάναμε ήδη. Αποφάσισα να συμμετέχω στο course του digital marketing γιατί σαν λίγο παλαιότερος σε ηλικία θεωρούσα ότι είναι πολύ σημαντικό για εμένα να μπορώ να γίνω updated στα καινούργια δεδομένα στον χώρο του marketing. Ήταν κάτι το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στη δουλειά μου. Χαρτιλογώντας μπορώ να πω ότι τουλάχιστον έχω αρχίσει και καταλαβαίνω γιατί ακριβώς μιλάνε οι νεότεροι συνάδελφοι. Νομίζω ότι το σημαντικότερο που μπορεί να αποκομίσει κανείς από αυτό το πρόγραμμα είναι να μάθει κάποια μυστικά και κλειδιά στο καινούριο μέσο, τα οποία θα τον βοηθήσουν να πάρει σωστότερες αποφάσεις και να μετρήσει τα αποτελέσματά του, να θέσει τους στόχους του, να μετρήσει τα αποτελέσματά του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Επέλεξα να συμμετέχω στο course γιατί θεωρώ ότι είναι ό,τι πιο updated για τα social media και προσφέρει 100% γνώση πάνω στα κομμάτια που με ενδιαφέρουν περισσότερο, με πρακτική δηλαδή. Με βοήθησε να έχω ολοκληρωμένη εκπαίδευση στο digital marketing, κάτι που μου χρειαζόταν πάρα πολύ. Έχουμε μείνει όλοι πίσω οι άνθρωποι του marketing, οπότε αυτό το κομμάτι που μας έλειπε ήταν το digital. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο χρήσιμο μπορεί να κάνει κάποιος που θέλει να εξελιχθεί στο marketing. Με βοήθησε γιατί ήταν πρακτικό πια, δεν ήταν κάτι θεωρητικό, ήταν πρακτικό. Η επιλογή μου ήταν ουσιαστικά να δω αν αυτά που θεωρούσα ότι τα έκανα σωστά. Άρα παίρνοντας και κάποιο accreditation τέλος πάντων για αυτά που κάνω, ήταν ό,τι έπρεπε για να νιώθω και εγώ καλά με τους πελάτες μου. Περνάς να έχεις μάλλον διδασκαλία από την αγορά την ίδια, θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ στο να καταλάβεις πραγματικά αυτό που λένε ότι ισχύει. Όταν ανέλαβα τη θέση στη Ford, ακόμα ήμασταν στο να προετοιμαστούμε για να βγούμε digital. Και έπρεπε να αποκτήσω την κατάλληλη γνώση για να υποστηρίξω αυτή την πρωτοβουλία της εταιρείας. Για τον λόγο αυτό λοιπόν, αναζητήσαμε κάποια προγράμματα digital που θα μπορούσαν να μας εξυπηρετήσουν και να μας δώσουν την απαραίτητη γνώση και επιλέξαμε το ALBA. Μείναμε απόλυτα ευχαριστημένοι. Θεωρώ ότι το πρόγραμμα έχει καλύψει τα πιο σημαντικά πράγματα που θα πρέπει να γνωρίσει κάποιος ο οποίος αναλαμβάνει μια τέτοια θέση σε επιχειρήσεις. Τα μαθήματα ήταν πολύ ωραία, οργανωμένα, υπήρχαν ομιλητές που γνωρίζουν το είδος και με βοήθησε πάρα πολύ στη μετέπειτα πορεία της δουλειάς μου. Αυτά που κράτησα και πολύ καλά είναι το SEO και τα social media, κυρίως για το Facebook. Γιατί ήταν το πρώτο που παρουσιάστηκε στην αγορά και το κυριότερο για μένα ήταν ότι σου έδινε μια συμπυκνωμένη γνώση που ήταν εκείνη τη στιγμή πολύ στο trend, που ήταν στη μόδα θα έλεγα. Ένα σημείο διαφοροποίησής του και ένας λόγος που το διάλεξα είναι ότι πέρα από τη συμπυκνωμένη γνώση γινόταν και από ανθρώπους που είναι μέσα στην αγορά και αυτό είναι πολύ σημείο διαφοροποίησης για όλα τα άλλα προγράμματα που διαμορφώθηκαν μετά. Όλα ήταν τόσο αρμονικά και καλά φτιαγμένα που πραγματικά έμεινα πολύ ευχαριστημένος και σίγουρα θα το συνιστούσα ανεπιφύλακτα σε όποιον ασχολείται με τον χώρο. Κάλυψε τις ανάγκες μου για εκπαίδευση στο digital, θα έλεγα μάλιστα τις υπερκάλυψε. Έμαθα πράγματα που δεν ήξερα ότι υπάρχουν. Το κομμάτι του προγράμματος που μου φάνηκε περισσότερο χρήσιμο είναι αυτό που αφορά τα social media, γιατί αυτά είναι πλέον που έχουν τη μεγαλύτερη μερίδα του λέοντος στο digital κομμάτι. Θεωρώ ότι είναι το κατάλληλο πρόγραμμα για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το digital marketing και παραδίδεται από τα κατάλληλα άτομα.
Σίγουρα, εντάξει, ήταν αρκετά ολοκληρωμένο σε άποψη θεωρίας. Βοηθηθήκαμε πάρα πολύ από το terminology μέχρι ένα κομμάτι του πρακτικού. Σίγουρα οι ώρες δεν είναι ποτέ αρκετές, θέλεις πάντα κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Η παιδιά ήταν πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ μεταδοτικά στον τρόπο που μεταβιβάζαν τις γνώσεις τους σε εμάς, δεν ήταν καθόλου βαρετό. Μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν to the point. Γιατί έτσι έχουν τη δυνατότητα άνθρωποι της αγοράς, στελέχη της αγοράς, να καταλάβουν από πρώτο χέρι ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν τα πράγματα, να κάνουν μια μετακπαίδευση πάνω στο κομμάτι τους και να δουν από κοντά διάφορα tools και εργαλεία τα οποία θα τους είναι χρήσιμα στην πράξη και τα οποία ενδεχομένως να μην γνωρίζουν πόσο πολύ μπορούν να τους διευκολύνουν στη δουλειά τους.